Ελληνικά παραμύθια. Ο Γαλαζογέννης. Πριν από πολλά χρόνια ήταν μια πόλη με το όνομα Φερόρα, η οποία ήταν περιτριγυρισμένη από δάση, αλλά είχε και θάλασσα. Ήταν μια πανέμορφη πόλη, γνωστή για τις μαγικές ιστορίες της. Είναι αλήθεια! Πήγα εκεί αργά το βράδυ και μάντεψε τι είδα! Ένα πελώριο δράκο! Αλήθεια, είδες ένα δράκο? Όχι, αλλά είδα μια σκιά που έμοιαζε με σκιά δράκου. Άρα σίγουρα θα ήταν δράκος. Στα δάση γύρω από τη Φερόρα κατοικούσαν μαγικά πλάσματα. Κάποιοι πίστευαν ότι τα δάση προστάτευαν την πόλη, αλλά κάποιοι ήταν επιφυλακτικοί. Πατέρα, πες μου που πηγαίνεις. Μείνε μέσα, Άννα. Είδαν τη σκιά ενός δράκου μέσα στο δάσος. Θα τον νικήσω και θα φέρω τη μητέρα πίσω. Μα πατέρα, είμαι σίγουρη ότι τα μαγικά πλάσματα δεν ευθύνονται για τις εξαφανίσεις. Η μητέρα πίστευε σε αυτά. Και αυτό ήταν το λάθος της. Μείνε μέσα. Η Άννα κατανοούσε την ανησυχία του πατέρα της. Η μητέρα της ήταν η έκτη γυναίκα της πόλης που είχε εξαφανιστεί. Κανείς δεν καταλάβαινε τι γινόταν στην πόλη. Ο πατέρας της δεν εμπιστευόταν κανέναν εάν ήταν διαφορετικός. Αλλά η μητέρα της σκεφτόταν διαφορετικά και υποπτευόταν έναν ευγενή που ήταν νεοφερμένος στην πόλη Φερόρα. Αυτός αποκαλούσε τον εαυτό του Γαλαζογέννη. Ο Γαλαζογέννης φαίνεται γενναιόδωρος, αλλά μην κρίνουμε ένα βιβλίο από το εξώφυλλό του. Το ότι οργανώνει γιορτές για τους κατοίκους της πόλης δεν σημαίνει ότι είναι καλό άτομο. Έχουν εξαφανιστεί 5 γυναίκες από τη στιγμή που ήρθε. Αλλά κανένας δεν τον υποπτεύεται. Καλή μου, όλοι νοιαζόμαστε για αυτές τις γυναίκες και θα τις βρούμε σίγουρα. Αλλά ο Γαλαζογέννης είναι καλός. Το κακό κρύβεται στο δάσος που τόσο πολύ αγαπάς. Τα μαγικά πλάσματα είναι διαφορετικά από εμάς. Και αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Αυτά πρέπει να φοβόμαστε, αντί για κάποιον από το δικό μας είδος. Επειδή κάποιος είναι λίγο διαφορετικός, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι οπωσδήποτε και κακός. Ο πατέρας της Άννας δεν ήξερε ότι και η ίδια του η κόρη είχε μερικούς ιδιαίτερους φίλους. Άννα, ο Θεέ μου, έχει περάσει πολύς καιρός. Ω, Άννα, έχεις νέα για τη μητέρα σου? Όχι, παρακολουθώ τον Γαλαζογέννη συνέχεια, αλλά δεν έχω βρει κάποιο στοιχείο ακόμη. Αλλά πιστεύω τη μητέρα μου. Το ότι ο Γαλαζογέννης είναι σαν εμάς δεν σημαίνει ότι είναι και καλός. Είδα το εσωτερικό του σπιτιού του. Έχει ένα κλειδωμένο δωμάτιο. Θα πρέπει να δούμε τι κρύβει εκεί. Ω, τι ήταν αυτό? Έχεις πρόβλημα στο στομάχι σου, ανοείται Μπίλι. Σου είπα να μην φας άλλο κέικ. Τι? Ιου, όχι. Α, το απόγευμα κάποιος χτύπησε την πόρτα του σπιτιού της. Μπορώ να περάσω? Ω κύριε, μα φυσικά. Μεγάλη τιμή μας να έρθει ένας καλός κύριος όπως εσείς στο ταπεινό μας σπιτάκι. Άκουσα για την εξαφάνιση της γυναίκας σου, κύριε. Λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό. Αλλά έρχομαι για να σου ζητήσω κάτι. Όλοι λένε για τις ικανότητες της Άννας στη διακόσμηση. Θα ήθελες να έρθεις να ανακαινήσεις το σπίτι μου, έτσι ώστε οι γιορτές που διοργανώνω για όλους μας να είναι πολύ καλύτερες. Είχε την ευκαιρία να μπει και να ελέγξει το κλειδωμένο δωμάτιο. Η Άννα συμφώνησε αμέσως. Και την επόμενη ημέρα, αυτός έφερε την Άννα στο σπίτι του, όπου και την ξενάγησε. Έδωσε στην Άννα τα κλειδιά για όλο το σπίτι, εκτός από το κλειδωμένο δωμάτιο. Θέλω το σπίτι να είναι έτοιμο σε μια εβδομάδα. Είμαι σίγουρος ότι με το ταλέντο σου θα τα καταφέρεις σίγουρα. Η ανακαίνιση ξεκίνησε. Και η Άννα έκανε τη δουλειά της με αφοσίωση.
Ο πατέρας και οι φίλοι της την επισκέπτονταν όλη την εβδομάδα. Και τότε, την 7η ημέρα... Άννα, έκανες καταπληκτική δουλειά εδώ. Τώρα θα φύγω και θα επιστρέψω το σούρουπο. Αν δεν σε πειράζει, θα δεις άλλη μία φορά τα δωμάτια εάν είναι αρκετά καθαρά. Αλλά Άννα, θυμήσου, μη μπεις ποτέ στο τελευταίο δωμάτιο. Θα θυμώσω πάρα πολύ εάν δεν υπακούσεις αυτή την εντολή μου. Όλα καλά λοιπόν. Γεια σου. Η Άννα άρχισε να τρέμει από φόβο καθώς ο γαλαζογέννης έφευγε. Το ήξερε ότι ήταν παγίδα. Αλλά έπρεπε να μπει στο δωμάτιο και να βρει στοιχεία για τη μητέρα της. Την ίδια στιγμή που έφυγε, πήγε γρήγορα στο κλειδωμένο δωμάτιο και με τρεμάμενα δάχτυλα το άνοιξε και αυτό που είδε... επιβεβαίωσε όλες τις ανησυχίες της. Η μητέρα της και οι 5 άλλες εξαφανισμένες γυναίκες ήταν μέσα στο δωμάτιο ξαπλωμένες σε 6 κρεβάτια. Όλες κοιμόντουσαν πολύ βαθιά. «Μητέρα!» Αλλά καθώς η Άννα μπήκε μέσα, σκόνταψε σε ένα σκοινί και έπεσε μέσα σε ένα μεγάλο κουβά με κόκκινη μπουγιά. Τα ρούχα της, αλλά και όλα τα κλειδιά της, είχαν γίνει τώρα κατακόκκινα. Δεν την ένιωξε όμως, μητέρα. Το ήξερα. Αυτό το τέρας σας είχε απαγάγει όλες. Και τότε, η Άννα άκουσε το γαλαζογέννη να επιστρέφει. Επέστρεψε νωρίς. Τότε γρήγορα, άλλαξε τα ρούχα της και προσπάθησε να καθαρίσει την πογιά από τα κλειδιά. Αλλά δεν το κατάφερε. Άννα, μπορώ να έχω τα κλειδιά μου? Γαλαζογέννη, ήρθες πίσω, γρήγορα. Άννα, δώσε μου πίσω τα κλειδιά μου. Με τρεμάμενα χέρια, η Άννα επέστρεψε όλα τα κλειδιά στο γαλαζογέννη. Και αυτός είδε ότι τα κλειδιά ήταν γεμάτα με κόκκινη μπογιά. Ώστε δεν με υπάκουσες, έτσι? Είσαι σαν όλες τις άλλες. Γιατί έχεις εχμαλωτήσει αυτές τις γυναίκες? Η μητέρα σου με ρώτησε το ίδιο πράγμα και είδες ποια ήταν η κατάληξή της? Τι νομίζεις ότι είμαι, Άννα? Δεν μπορεί να είσαι κάτι άλλο παρά ένας δαίμονας. Ακριβώς αυτό. Και λέγοντας αυτό, ο δαίμονας άνοιξε τα φτερά του. Δεν είμαι απλώς ένας δαίμονας, Άννα. Εγώ συλλέγω το φως που έχουν μέσα τους οι άνθρωποι. Το μόνο που χρειάζομαι είναι 7 ψυχές. Για να γίνω πιο ισχυρός δαίμονας. Όλα τα μαγικά πλάσματα και η θνητή θα με προσκυνήσετε. Και εσύ θα είσαι η 7η ψυχή. Τώρα που σας έχω όλες εδώ, θα κάνω την τελετή και... θα πάρω και τις 7 ψυχές σας. Όχι τόσο γρήγορα, δαίμονα! Αχα! Νόμιζες ότι θα αφήναμε την Άννα μόνη της μαζί σου? Περιμέναμε να δείξεις το αληθινό σου πρόσωπο! Ο δαίμονας προσπάθησε να ρίξει ένα εξόρκι στον Μπίλι και στον Μπο. Αλλά η Άννα έτρεξε και πήρε 2 μεταλλικά πιάτα και τα χτύπησε μεταξύ τους κάνοντας πολύ θόρυβο. Α, πώς τολμάς! Μπίλι, φώναξε τις νεράιδες! Το μαγικό δάσος τραντάχτηκε από τη δύναμη, καθώς οι νεράιδες πήγαν να βοηθήσουν τον Μπίλι, τον Μπό και τη φίλη τους. Ο δαίμονας δεν είχε καμιά ελπίδα μπροστά στη δύναμη του μαγικού δάσους. Τότε τον έπιασαν και τον πήγαν να δικαστεί στο μαγικό δικαστήριο.
Όταν εχμαλωτίστηκε ο γαλαζογέννης, οι δυνάμεις του εξασθένησαν και όλες οι γυναίκες που κοιμώντουσαν επέστρεψαν στις οικογένειές τους. Μαζί και η μητέρα της Άννας. Άννα, καλή μου, μας έσωσες όλους! Όχι, μητέρα, ήταν η βαθιά σου πίστη στα μαγικά πλάσματα που σας έσωσε. Λυπάμαι τόσο πολύ. Τελικά τα μαγικά πλάσματα ήταν φίλοι μας και εμείς πιστέψαμε έναν δαίμονα. Θα έπρεπε να σε είχα ακούσει. Έχεις πάντα δίκιο. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε ένα βιβλίο από το εξώφυλλό του. Όλες οι εξαφανισμένες γυναίκες ήταν πλέον στα σπίτια τους και όλοι στην πόλη ένιωσαν καλά και έγιναν φίλοι με τα μαγικά πλάσματα. Όλοι κατάλαβαν πόσο μεγάλο λάθος είχαν κάνει. Μιας και υπήρχε κακό σε κάτι φαινομενικά καλό, αλλά και από την άλλη υπήρχε αγνή αγάπη σε πλάσματα που όλοι νόμιζαν πως ήταν κακά.